Σας καλωσορίζουμε στην παρουσίαση της εργασίας μας, αγώνες χημείας με τα μουσική. Το πρόγραμμά μας ξεκίνησε μετά την αρχική ιδέα να κάνουμε το μάθημα της οργανικής χημείας πιο ελκυστικό, λιγότερο βαρετό. Κυρία. Μάγδα. Είπατε κάτι? Κόσμο, τι να πω. Εντάξει. Με περισσότερη δράση και έτσι πιο αποδοτικό. Θέλαμε λοιπόν να σηκωθούμε τα θρανία μας, να κινηθούμε, να ξοδέψουμε ενέργεια. Η κυρία μας είπε ότι αυτό λέγεται βιωματική προσέγγιση της μάθησης και είναι μια στρατηγική μάθησης. Μας άρεσε λοιπόν αυτό. Βιωματική προσέγγιση. Ωραία ακουγόταν. Καλό. Μάλλον θα ήταν διασκεδαστικό και έτσι ξεκινήσαμε. Διαγωνισμός λοιπόν ονοματολογίας οργανικών ενώσεων. Β1 εναντίον Β2, Β2 εναντίον Β1.